Και μπαίνοντας στο αγαπημένο μας blog της Μαρίας Καλάβρια, το Me Better Than I, μπαίνω τώρα, έχω κάνει Βάνια τον αντικατοπτρισμό, τέλεια. Λοιπόν, πατάω Enter και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο, το Fix Me Up, διότι έχει ό,τι τελευταίο σε μεθόδους, είτε έχουν να κάνουν με το πρόσωπο είτε με το σώμα. Και βλέπω εδώ μια πολύ ωραία πρόταση για το πώς μπορούμε να απαλλαχθούμε από την κυταρίτιδα μια για πάντα. Όμως, αυτή τη στιγμή, στο στούντιό μας είναι η Ελένη Στεφανούρη, επιστημονική υπεύθυνη του MC Medical Center, η οποία θα μας πει για μια ακόμα πιο εξελιγμένη επιστημονική μέθοδο που έχει κυκλοφορήσει και έχει έρθει από το εξωτερικό, Ελένη. Και ακόμα δεν έχετε προλάβει να το ανεβάσετε στο blog, διότι είναι τόσο φρέσκια και τόσο προηγμένη, που σε 2 μόλις συνεδρίες μπορούμε να απαλλαχθούμε μια για πάντα. Τέλος πάντων, μπορούμε να απαλλαχθούμε πλήρως από την κυταρίτιδα, σωστά? Σωστά. Ναι. Σε 2 συνεδρίες. Σε 2 συνεδρίες. Πώς γίνεται αυτό? Τι να την εξαλείψουμε, εννοείται. Ναι. Πώς γίνεται? 2 συνεδρίες. Μία αντιμετωπίζουμε στην πρώτη συνεδρία την κυταρίτιδα και σε μία δεύτερη συνεδρία, περίπου μετά από 10 μέρες, ερχόμαστε και αντιμετωπίζουμε χαλάρωση και σύσφυξη, αν και εφόσον υπάρχει και αυτή η ανάγκη. Δηλαδή, Ελένη, εγώ ας πούμε τώρα που έχω κυταρίτιδα, έτσι, θα έρθω και με μια συνεδρία θα εξαφανιστεί. 3 Αυγούστου θα είσαι έτοιμη. Καταλαβαίνεις. Πας σήμερα, το φτιάχνεις. 3 Αυγούστου σου κάνουμε παρατσικό εγώ. Μην νοιάζει. Ωραίο με μαγιά, φωτογράφηση. Χωρίς. Από παντού φέρει κυταρίτιδα, δηλαδή και από τον boot ενώ και λίγο μπορεί να έχουμε πιο κάτω κτλ. Είναι ένα εξειδικευμένο ιαλουρονικό σώματος, όπου βασίζεται στην τεχνολογία της θυξοτροπίας. Αυτό που κάνουμε είναι ένα πρωτόκολλο πρωτοποριακό. Το φέρνουμε πρώτη φορά εμείς στην Ελλάδα. Έχει ξεκινήσει, όπως είπαμε, από το εξωτερικό. Κάνουμε ένα γέμισμα και ομαλοποιούμε την επιδερμίδα. Στην ουσία οι βουλίτσες δηλαδή που δημιουργεί η κυταρίτιδα, εσείς τις εκεί που είναι σαν σφουγγάρι, δηλαδή που έχει την όψη του φλοιού ή πορτοκαλιού. Γεμίζουμε, αλλά η τεχνολογία της θυξοτροπίας έχει την ιδιότητα μετά να έρχεται και να δένει με όλη την υπόλοιπη επιδερμίδα και να ομαλοποιείται. Δεν τα ξέρεις εσύ, Ρεμπέζα, αυτά. Γιατί ρε, εσύ μίλαγα πριν, δεν τη βλέπεις που είναι καλοντημένη. Είναι φασιονάρικο. Καταρχήν, άκου, όλες μου οι φίλες πάνε στη Μαρία Καλάβρια. Να το πούμε κι αυτό. Γιατί είναι μια πολύ ωραία γυναίκα που από τη στιγμή που είναι εκείνη ωραία και την τρίτη. Είναι διαφήμιση του εαυτού της. Είναι διαφήμιση του εαυτού της. Δηλαδή, αν βλέπεις μια πολύ ωραία γυναίκα στη λάτι που μπορεί και σου το κάνει αναλυτικά, κοίτα εκεί πέρα τώρα. Να δούμε λίγο τις φωτογραφίες. Όπως έχει όψη φλοιού πορτοκαλιού. Σωστά. Αυτό το μπούτι γίνεται μετά έτσι. Ναι, μπορεί να γίνει. Ναι, γιατί το γεμίζει, σου λέει λίγο και μετά έρχεται και το λιένει. Είναι ειδική τεχνική, δεν είναι. Δεν το κάνουμε τόσο απλά, εμείς τον κόσμο το κάνουμε απλά. Αλλά ναι. Όχι, για το δέκτη είναι απλό. Για το γιατρό είναι. Πότε τη διαφορά? Στο κομμάτι του ηλιουρονικού άμεσα. Αμέσως. Δηλαδή έρχομαι με κυταρίτιδα, φεύγω χωρίς. Ναι. Παιδιά, δεν το και μετά από 10 μέρες εισάγαλμα. Ναι, εξομαλύνεται στις... Αυτό είναι μόνιμο. Όχι, μόνιμο ακόμα για την κυταρίτιδα δυστυχώς δεν υπάρχει. Έχει μια διάρκεια περίπου στο χρόνο. Να σου πω κάτι, να σου πω ότι μου αρέσει σε σένα. Πραγματικά, μου αρέσει πάρα πολύ που λες τα πράγματα όπως έχουν. Είναι ειλικρινή, σου λέει είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Να λέμε αλήθειες. Παιδιά, δεν πουλήθηκαμε μεταξύ τα σκορδέλες. Απλά να κάνω μια ερώτηση. ερώτηση. Όμως, βλέπεις μια γυναίκα η οποία είναι κανονική, φυσιολογική. Το είπες, τι στην αγορά. Είναι σημαντικό το ότι είναι. Τόσο ωραίος που κοιτάζει καλοντημένη πάντα. Και εκτός από τόσο ωραίες γυναίκες που θα συναντήσετε εκεί στο κέντρο σας, είναι και ένας καταπληκτικός χώρος. Το βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας. Δείτε πόσο ωραία, παιδιά. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο να μπαίνει σε ένα πολύ όμορφο χώρο, γιατί αυτό σε προειδεάζει και για το τι θα ακολουθήσει. Τρομερή αισθητική. Συγγνώμη, η θέα θάλασσα είναι. Ναι, βρε, αφού είναι στο φάλι. Αυτό είναι το σαλόνι. Αυτό το σαλόνι. Αναμονής. Εντάξει, παιδιά, πραγματικά να σε ρωτήσω κάτι. Δεν πονάει αυτή τίποτα, όχι. Να ρωτήσω κάτι, γιατί θέλω όντως να έρθω να το κάνω. Αν το κάνω εγώ τώρα και όπως είπες διαρκεί κάποιους χρόνια, κάποιους μήνες, δεν ξέρω, ένα χρόνο. Από εκεί και πέρα, όσο προσέχουμε κι εμείς, σύμπλην, εάν επανεμφανιστεί, η κυταρίτιδα ακόμα δεν έχει βρεθεί κάτι μόνιμο. Αντιμετωπίζουμε την κατάσταση που έχουμε τη συγκεκριμένη στιγμή. Από εκεί και πέρα, όσο προσέχουμε εμείς, μετά με διατροφή και άσκηση μπορεί να παρατείνουμε το χρόνο. Γιατί γίνει θεραπεία, σου λέει, αφού γεμίζει. Θεραπεία, διατροφή και γυμναστική που κάνεις εσύ, θα φύγει. Εάν επανεμφανιστεί όμως, θα επανεμφανιστεί όπως την είχες
Αν την είχε προηγουμένως. Ναι. Και λιγότερο, μπορεί περισσότερο. Να σε ρωτήσω κάτι, Αλεξάνδρα. Κάνοντας αυτή τη θεραπεία και αργότερα η γυναίκα προσέχει. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να εξαφανιστεί τελείως. Δηλαδή, μόνιμα. Λογικά, με διατροφή, με γυμναστική και αυτά, έρχοντας σε ένα αποτέλεσμα και έχεις κάνει αυτή τη θεραπεία. Ναι. Επανέρχεσαι στα ίδια που ήσουν πριν ή υπάρχει περίπτωση βελτίωσης? Όσο το συντηρείς, δεν τα αφήνεις να έρθει στην πρώτερη του κατάσταση, τόσο έχει μεγαλύτερη χρονική διάρκεια το αποτέλεσμά σου. Δηλαδή, αν κάνεις μία συντήρηση στο χρόνο, στον 1,5 χρόνο, γιατί η κυταρίτιδα έχει να κάνει και με ορμονικούς παράγοντες, γι' αυτό μέχρι τώρα δεν έχουν βρει κάτι μόνιμο. Εάν συντηρείς τόσο όσο χρειάζεται, ανατακτά χρονικά διαστήματα, περίπου στο χρόνο ή στον 1,5, πάντα έχεις ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Ποτέ δεν ξαναφτάνεις στην αρχική σου κατάσταση. Αυτό το θετικό έχει. Έχει παρενέργειες? Όχι. Είναι απόλυτα συμβατό με τον οργανισμό μας. Όλα αυτά τα υλικά πλέον έχουν πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, είναι πιστοποιημένα, είναι εγκεκριμένα και δεν συζητάμε ούτως ή άλλως για κάτι το οποίο δεν είναι εγκεκριμένο και δεν είναι πιστοποιημένο στο χώρο μας και στο γιατρείο μας. Ούτως ή άλλως ο χώρος είναι από μόνος του. Ναι, γιατί έχει επιστημονικούς συνεργάτες. Απλά οφείλουμε να ρωτήσουμε και για τους πώς γίνεται με μηχάνημα, ενέσιμα, είναι αυτό που βλέπω τώρα. Χέρι. Πώς? Χέρι. Είναι ειδική τεχνική. Ιαλουρονικό όξι με το χέρι, δηλαδή γίνεται πώς? Είναι ειδικό πρωτόκολλο, το οποίο το κάνει ο γιατρός. Έλα, είναι εκτός από το πόδι, πού άλλο μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε? Οπουδήποτε υπάρχει γλουτούς, γόνατα, εσωτερικό μυρών. Και στα χέρια, μπράτσα εδώ. Μπράτσο. Γιατί ρωτάει μία. Ναι. Και στην κοιλιά, δεν ξέρω. Κοιλιά βεβαίως υπάρχει. Ναι, αν υπάρχει κυταρίτιδα. Ειδικά Τα ψωμάκια εδώ που λέμε, τα πάνω, πώς τα λένε αυτά, τα χερούλια που λέω εγώ. Όχι, τα χερούλια είναι. Το τοπικό είναι άλλο. Τα χερούλια είναι άλλα. Πάντως τώρα είναι και καλοκαίρι και πολλές γυναίκες θέλουν στην παραλία να πηγαίνουν έτσι πιο κομψές και χωρίς την κυταρίτιδα. Νομίζω είναι οι περισσότερες θα θέλουν στους είναι πάρα πολύ καλό. Ναι, γιατί η καινοτομία του είναι πέρα από τη φυσικότητα, είναι ότι η μοναδική μέθοδος μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, όπου είναι με μία συνεδρία. Υπάρχουν μεθόδοι και άλλοι, αλλά δεν είναι. Είναι χρονοβόροι πολύ. Έχουν μια επανάληψη 6-8 δηλαδή, αν έρθει κάποιο σήμερα, κλείσει ένα ραντεβού, έρθει αύριο, το κάνει και μετά από 10 μέρες κάνει και το αυτό που το είπε στη δεύτερη. Τα νήματα. Έχει καθαρίσει. Δηλαδή, πας τώρα καλοκαίρι, φοράς το ωραίο στο μαγιό και παλιό είναι μαγιό να έχει. Βγαίνει με κορμάρα, παιδιά. Εντάξει, ναι. Πού σας βρίσκουμε, Ελένη? Βλέπουμε και στο κάτω μέρος της οθόνης τα MC. Λοιπόν, είμαστε Λεωφόρο Ποσειδώνος 77, στον Άλυμο. Είμαστε στο 4ο όροφο. Ναι. Στην παραλιακή. Δηλαδή, αν δούμε στην Ποσειδώνος καμιά γυναίκα η οποία είναι θεά, καρακουρκλάρα, με κορμί αλαβάστρινο, θα ξέρουμε ότι βγήκε από εσάς. Έχει βγει λοιπόν από εμάς. Από το Medical Center. Δεν το συζητώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε κάποια προσφορά, μπορούμε να δώσουμε στους τηλεθεατές μας κάτι? Όποιοι τηλεφωνήσουν και κλείσουν ένα ραντεβού θα έχουν μία δωρεάν εκτίμηση από τον γιατρό, ένα ραντεβού με τον γιατρό μας δωρεάν για να πούμε ό,τι χρειάζονται για τις ανάγκες τους, χωρίς καμία χρέωση. Άρα, όσοι πάρουν τώρα τηλέφωνο, και χωρίς θα υποχρέωση. Μία δωρεάν εκτίμηση, χωρίς χρέωση και χωρίς υποχρέωση.